He is trying. Αυτός προσπαθεί. Αυτός προσπαθεί. Αυτός προσπαθεί. You are trying. Εσύ προσπαθείς. Εσύ προσπαθείς. Εσύ προσπαθείς. I can. Εγώ μπορώ. Εγώ μπορώ. Εγώ μπορώ. I can wait for you. Εγώ μπορώ να σε περιμένω. Εγώ μπορώ να σε περιμένω. Εγώ μπορώ να σε περιμένω. I can do it. Εγώ μπορώ να το κάνω. Εγώ μπορώ να το κάνω. Εγώ μπορώ να το κάνω. What can I do? Τι μπορώ να κάνω. Τι μπορώ να κάνω. Τι μπορώ να κάνω. I can't do it now. Εγώ δεν μπορώ να το κάνω τώρα. Εγώ δεν μπορώ να το κάνω τώρα. Εγώ δεν μπορώ να το κάνω τώρα. He can. Αυτός μπορεί. Αυτός μπορεί. Αυτός μπορεί. He can do it. Αυτός μπορεί να το κάνει. Αυτός μπορεί να το κάνει. Αυτός μπορεί να το κάνει. Maybe you know. Ίσως ξέρεις. Ίσως ξέρεις. Ίσως ξέρεις. Maybe she is waiting for me here. Ίσως με περιμένει εδώ αυτή. Ίσως με περιμένει εδώ αυτή. Ίσως με περιμένει εδώ αυτή. Can you do it now? Μπορείς να το κάνεις τώρα. Μπορείς να το κάνεις τώρα. Μπορείς να το κάνεις τώρα. You can. Εσύ μπορείς. Εσύ μπορείς. Εσύ μπορείς. You can't. Εσύ δεν μπορείς. Εσύ δεν μπορείς. Εσύ δεν μπορείς. You know. Εσύ ξέρεις. Εσύ ξέρεις. Εσύ ξέρεις. I know you. Εγώ σε ξέρω. Εγώ σε ξέρω. Εγώ σε ξέρω. You know me. Εσύ με ξέρεις. Εσύ με ξέρεις. Εσύ με ξέρεις. Esto es todo por hoy. Hasta la próxima. Να είσαι καλά.